It is the 31st century. Ulysses killed the giant Cyclops when he rescued the children and his son Telemachus. But the ancient gods of Olympus are angry and threaten a terrible revenge. Mortals, you defy the gods? I sentence you to travel among unknown stars. Until you find the kingdom of Hades, your bodies will stay as lifeless as stone. Ulysses, no one else can do the things you do. Ulysses, always fighting all the evil forces, bringing peace and justice to all. Η περιπέτεια με τους Κύκλοπες. Λυπάμαι πραγματικά που αναγκάζεσαι να φύγεις πάλι. Ξέρω πως η κατάσταση στη γη είναι δύσκολη και πως οι μνηστήρες ανυπομονούν να καταλάβουν το θρόνο. Ξέρεις τον νόμο. Αν δεν γυρίσουμε σε σύντομο χρονικό διάστημα, η Πινελόπη, η γυναίκα μου, θα είναι υποχρεωμένη να διαλέξει για άντρα της έναν από τους μνηστήρες. Το ξέρω αυτό, μην ανησυχείς. Ο τηλέμαχος που θα έχεις μαζί σου θα σου δίνει κουράγιο. Α, τι είναι αυτό? Χρόνια πολλά, γε μου. Οι καλοί μας φίλοι το γιορτάζουν μαζί σου. Α, τι ωραίο γλυκό. Ευχαριστώ, πατέρα. Σου είχα υποσχεθεί πως θα σου κάνω έκπληξη στα γενέθλιά σου. Θυμάσαι? Έλα, φύσα τώρα τα κεριά. Ωραία έκπληξη, τηλέμαχε. Τηλέμαχε, από εδώ να σου γνωρίσω το ρομπότ σου. Α, ένα ρομπότ δικό μου. Ακριβώς, ένα δικό σου ρομπότ. Δεν έχεις παρά να πατάς ένα κουμπί και... Α, είναι φανταστικό, πολύ ωραίο, ευχαριστώ. Χαιρόμαστε που σ' αρέσει η τηλέμαχε. Φίλοι μου, πρέπει να είστε προσεκτικοί. Φυσικά θα προσέχω. Πολύ προσεκτικοί. Αφού έχω τον έστωρα και τέτοιο πλήρωμα, το ταξίδι μου θα έχει σίγουρη επιτυχία. Είμαι αισιόδοξος. Μην ξεχνάτε πως θα είστε πάντα ευπρόσδεκτοι εδώ. Δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ αυτό. Γεια σας. Γεια σου, τηλέμαχε. Γεια σας, φίλοι μου. Γεια σας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Συρκά, σε παρακαλώ, πες μας αν είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουμε. Ναι, είστε έτοιμοι. Δώστε τη μεγαλύτερη δυνατή ενέργεια, Συρκά. Προγραμματισμός ταχύτητας ανάλογος στον υπολογιστή Β. Θέλω τη μέγιστη ταχύτητα. Περιμένουμε νέα κατεύθυνση. Η εντολή θα εκτελεστεί. Παρακαλώ, προσοχή, προσοχή. Οδυσσέα, υπάρχει κάτι στον ορίζοντα. Δηλαδή, συμβαίνει τίποτα παράξενο, Συρκά? Ναι, εντοπίζω ένα πλανήτη στην περιοχή ΑΖ Ρο. Περίεργο. Δεν υπάρχει κανένας πλανήτης σε αυτή τη ζώνη. Το επαλήθευσα. Αυτός ο πλανήτης δεν υπάρχει σε καμιά μνήμη. Και τώρα τι κάνουμε? Απέχει πολύ από μας, Συρκά. Μπορείς να το εξακριβώσεις? Έχω εντοπίσει τη θέση του. Περίεργο. Πρέπει να μάθουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Να εντοπιστεί η ακριβής θέση του στον πλανητικό χώρο και να εγγραφεί στη μνήμη σου. Εγγραφή μνήμης. Κατάρα. Βλέπω να κατευθύνεται κατά πάνω μας. Θα αγγίξει τη ζώνη μας μέσα σε 30 δευτερόλεπτα. Να λειτουργήσει ο προστατευτικός μηχανισμός. Η εντολή εκτελείται.
Έρχεται πάνω μας. Για κοίτα. Το φως του είναι εκθαμβωτικό. Θα μπει μες στο χώρο μας. Έχει πανίσχυρες δυνατότητες πάνω του. Δώσε μου γρήγορα το κανάλι εκτάκτου ανάγκης. Η επικοινωνία μας θα συνεχιστεί. Θα έλεγε κανείς πως για κάτι ενδιαφέρεται. Να γίνει άμεση μεγέθυνση. Ο τηλέμαχος. Όχι. Όχι. Ο γιος μου. Κι άλλο ένα παιδί. Για κοίτα, πρέπει να είναι από κάποιον άλλο πλανήτη. Τι όμορφο που είναι. Είναι κάτι το ξεχωριστό από τα άλλα. Πού βρίσκομαι, ποιοι είστε? Με λένε Τεμής. Αυτός είναι ο μεγάλος μου αδερφός, ο Νουμαγιός. Είμαστε από το μακρινό πλανήτη. Α, αλήθεια? Πώς σε λένε, από πού έρχεσαι? Από τον πλανήτη Γη, με λένε Τηλέμαχο. Από τη Γη, Μα πώς ήρθες από τόσο πολύ μακριά? Θα πρέπει να είσαι κι εσύ εχμάλωτος του Κύκλοπα. Εχμάλωτος του Κύκλοπα? Ναι, είναι αυτός που η πανίσχυρη ακτινοβολία του αποκρούει τα πάντα. Κοίτα τον. Ο Κύκλοπας κλέβει παιδιά για να τους παίρνει τη δύναμη και να τη δίνει στους οπαδούς του. Εκείνοι την έχουν ανάγκη. Μα γιατί? Για να τους δίνει το φως. Και εμάς μας έφερε εδώ, για τον ίδιο λόγο. Γιατί τόσες θυσίες, γιατί να τους δίνει το φως, γιατί όλα αυτά? Κοιτάξτε, κοιτάξτε τι έρχεται κατά πάνω μας. Ελάτε πιο εδώ. Προχωρήστε. Αυτός εκεί κάτω θα πρέπει να είναι ο πατέρας μου. Θα ήθελα να μπορούσα να τον ειδοποιήσω πως βρίσκομαι εδώ. Μα πώς? Αυτό μπορεί να γίνει. Ξέρεις, έχω κρυφές δυνάμεις. Αρκεί να συγκεντρωθείς. Κλείσε τα μάτια σου και σκέψου αυτό που θέλεις. Σκέψου που θα ήθελες να ήσουν. Σκέψου τον πατέρα σου. Τι συμβαίνει, Οδυσσέα? Το κεφάλι μου. Τηλέμαχε. Είναι η φωνή του τηλέμαχου. Με καλεί κοντά του. Τον βλέπω. Τον πήρε ο Κύκλοπας. Είναι αιχμαλωτή του. Τυφλή. Πρέπει να πάω κοντά του. Θέλει να τους θυσιάσει σε ένα ναό. Πρέπει να τους σώσω. Μη χάνουμε επαφή. Μη χάνουμε επαφή.
τυφλή. Να ο Κύκλοπας. Μεγάλε Κύκλοπα, δώσαμε το φως της ζωής. Ακούστε, ανακάλυψα τον Κύκλοπα και τους οπαδούς του. Να είστε έτοιμοι. Ίσως χρειαστώ βοήθεια. Είμαστε έτοιμοι, Οδυσσέα. Όχι τότε αυτό. Ησυχάστε! Δεν πρέπει τίποτα να φοβάστε, δεν πρέπει τίποτα. Χτύπα, Κύκλοπα! Χτύπα! Χτύπα!